Τις τελευταίες ημέρες οι περισσότερες εξελίξεις αναφορικά με τον πόλεμο στην Ουκρανία αφορούν τη Μαριούπολη, την οποία οι Ρώσοι έχουν θέσει υπό έλεγχο. Οι ρωσικές δυνάμεις κατέλαβαν πλέον και το λιμάνι της Μαριούπολης αλλά και το εργοστάσιο Αζοφμάς και πλέον έχουν στρέψει την προσοχή τους στο Αζοφστάλ, στο οποίο παραμένουν ταμπουρωμένοι εδώ και ημέρες Ουκρανοί του τάγματος Αζόφ. Σύμφωνα με τα ουκρανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, κάποιοι από τους υπερασπιστές του Αζοφμάς κατάφεραν να ξεφύγουν και βρίσκονται και αυτοί στο Αζοφστάλ. Παρ' όλα αυτά, η συγκεκριμένη πληροφορία δεν έχει επιβεβαιωθεί ακόμη. Ο ανταποκριτής του BBC στην Ουκρανία από την πλευρά του ανέφερε ότι το Κρεμλίνο έδωσε εντολή να καθαριστεί πλήρως η Μαριούπολη, δηλαδή να ξεκινήσει η ανασύσταση της πόλης, αλλά και να συλληφθούν όλοι οι μαχητές του τάγματος Αζόφ που παραμένουν κρυμμένοι στο Αζοφστάλ. Η ίδια πηγή αναφέρει ότι στόχος είναι να έχουν ολοκληρωθεί τα πάντα έως τις 9 Μαΐου, όπου και αναμένεται να παρελάσει ο ρωσικός στρατός. Παράλληλα, έχουν ξεκινήσει επιχειρήσεις από τσετσένους μαχητές, οι οποίοι έχουν μπει σε σύραγγες και προσπαθούν να ξετρυπώσουν τους αζοφίτες. Η επιχείρηση βέβαια που είναι αρκετά δύσκολη, ενώ ήδη υπάρχουν πληροφορίες για περίπου 20 τραυματίες τσετσένους στρατιώτες, αλλά και αρκετούς νεκρούς Ουκρανούς.